Καλώς ήρθατε στον φανεροζωικό αιώνα, τον τέταρτο και τελευταίο μεγααιώνα της Γης. Ο αιώνας αυτός χωρίζεται σε τρεις εποχές που η κάθε εποχή με τη σειρά της χωρίζεται και αυτή σε περιόδους. Και αυτός είναι ο λόγος που αποφάσισα να χωρίσω αυτόν τον αιώνα τουλάχιστον σε δύο μέρη, καθώς πιστεύω ότι κάθε εποχή από μόνη της αξίζει ένα ολόκληρο βίντεο. Η πρώτη εποχή λοιπόν του φανεροζωικού αιώνα είναι το Παλαιοζωικό. Προσδεθείτε και πάμε να γνωρίσουμε την πιο επαναστατική εποχή που είδε ποτέ ο πλανήτης μας. Ο φανεροζωικός αιώνας χωρίζεται όπως είπαμε σε τρεις εποχές: το Παλαιοζωικό, το Μεσοζωικό και το Καινοζωικό. Το Παλαιοζωικό λοιπόν χωρίζεται και αυτό σε 6 περιόδους: την Κάμβρια, την Ορντοβίσιαν, την Σεϊλούριαν, την Ντεβόνιαν, την Καρμπονίφερους και την Πέρμιαν. Η Παλαιοζωική εποχή είναι ίσως η πιο συναρπαστική εποχή στην ιστορία της Γης. Ξεκινάει πριν από 541 εκατομμύρια χρόνια και τελειώνει 252 εκατομμύρια χρόνια πριν. Τότε οι δεινόσαυροι δεν είχαν υπάρξει ακόμα. Επίσης ήταν η πιο χαοτική από τις τρεις εποχές του φανεροζωικού αιώνα, με σχεδόν συνεχείς επαναστάσεις της ζωής, καθώς επίσης και από καταστροφικές εξαφανίσεις. Μάλιστα, στο τέλος αυτής της εποχής, ο πλανήτης μας έφτασε πιο κοντά από ποτέ στο να εξαφανίσει την ζωή εντελώς. Είναι το πιο κοντινό σημείο που έφτασε ποτέ η ζωή στο να αποτύχει. Για τα πρώτα 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια περίπου που υπήρχε ζωή σε αυτόν τον πλανήτη, τα πράγματα ήταν απλά. Όλα τα ζωντανά όντα βρίσκονταν στους ωκεανούς και τα περισσότερα από αυτά δεν είχαν αναπτύξει καν τη μέθοδο της κίνησης. Έτσι, τα μεγάλα, πολύπλοκα οικοσυστήματα που γνωρίζουμε σήμερα με αρπακτικά και θηράματα δεν είχαν υπάρξει ακόμα. Όλα αυτά όμως μέχρι την αρχή της Κάμβριας περίοδου, όπου ξεκινάει η Παλαιοζωική εποχή, 541 εκατομμύρια χρόνια πριν. Τότε τα ζωντανά όντα ήταν εξαιρετικά απλά. Η ζωή ήταν ακόμα εύθραυστη και ευάλωτη. Όμως τα πράγματα από την αρχή κιόλας ήταν εκπληκτικά. Αυτή η έκρηξη εξελικτικής καινοτομίας, η οποία είναι γνωστή ως The Cambrian Explosion, ήταν πιθανότατα το αποτέλεσμα μιας ολόκληρης δέσμης περιβαλλοντικών διαδικασιών. Στην πρώιμη Κάμπρια, η ζωή άνθησε χάρη στην έκρηξη του φυτοπλακτού στους ωκεανούς, όπου έκανε τα επίπεδα οξυγόνου να αυξηθούν. Τότε όλη η ζωή στη γη περιοριζόταν ακόμα στη θάλασσα και το μεγαλύτερο μέρος της ήταν σφουγγάρια, σκουλίκια και ζελέ. Σε γενικές γραμμές, αν ήσασταν κάποιο ζώο εκείνη την περίοδο, δεν θα χρειαζόταν να ανησυχείτε για την προστασία σας από τα αρπακτικά. Κοραλιογενείς ύφαλοι άρχισαν να σχηματίζονται στους ωκεανούς, ενώ οι ήπειροι στο νότιο ημισφαίριο μετατοπίστηκαν προς τους πόλους. Γεωλογικά, ο φανεροζωικός αιώνας ξεκινά λίγο μετά τη διάσπαση της υπερηπείρου της Πανώσιας. Κατά τη διάρκεια του πρώιμου Παλαιοζωικού, η χερσαία μάζα της Γης διασπάστηκε στη μεγάλη υπερήπειρο της Γκοτουάνα και σε τρεις μικρότερες, τη Λαβρεντία, τη Σιβηρία και τη Βαλτική. Εκείνη την εποχή όμως, λόγω των αλλαγών στο περιβάλλον αλλά και στη χημεία των ωκεανών, επέτρεψαν στα ζώα να αναπτύξουν μηχανισμούς και σχηματισμό νέων σχεδίων σωμάτων όπου ο κόσμος δεν είχε ξαναδεί μέχρι τότε, όπως είναι οι εξωσκελετοί και οι δαγκάνες. Σχεδόν κάθε σχέδιο σώματος ζώου που υπάρχει σήμερα αναπτύχθηκε μέσα στα πρώτα 40 εκατομμύρια χρόνια της Κάμβριας περίοδου, όπως είναι τα σκληρά μέρη του σώματος, τα εύκαμπτα άκρα και τα πρώτα μάτια. Τότε ήταν και η εποχή που εμφανίστηκαν οι πρώτοι τριλοβίτες. Οι τριλοβίτες είναι αυτοί που μας έρχονται πρώτοι στο μυαλό όταν σκεφτόμαστε τη ζωή στην αρχαία θάλασσα. Οι τριλοβίτες ήταν από τα πρώτα ζώα όπου είχαν πόδια, ανέπτυξαν περίπλοκα μάτια και ένα εξελιγμένο πεπτικό σύστημα. Εξοπλισμένο με όλα αυτά τα νέα χαρακτηριστικά, κυριάρχησε στις θάλασσες της Κάμβριας περίοδου και για περισσότερα από 270 εκατομμύρια χρόνια οι τριλοβίτες ευδοκιμούσαν σε όλον τον πλανήτη, σαρώνοντας τον πυθμένα των ωκεανών.
Αργότερα εκείνη την περίοδο κάνουν την εμφάνισή τους και οι πρώτοι μεγάλοι αρπακτικοί οργανισμοί, όπως είναι ο ανομαλοκάρης, που κυνηγούσε σκουλίκια και άλλα πλάσματα με μαλακό σώμα. Και με την πάροδο του χρόνου, ορισμένα ζώα όπως τα αρθρόποδα ανέπτυξαν σκληρούς εξωσκελετούς για προστασία. Άλλα ζώα όπως η πικάια και η χαϊκουέγια πήραν διαφορετική κατεύθυνση στην εξελικτική πορεία. Ανέπτυξαν ένα εύκαμπτο εσωτερικό σκελετό. Αυτοί οι αρχαίοι κολυμβητές θα γίνονταν οι πρόγονοι των σπονδυλωτών. Τότε λοιπόν, πριν από περίπου 530 εκατομμύρια χρόνια, είναι που πρωτοεμφανίστηκε αυτό το ψαράκι. Έχει το μέγεθος του αντίχειράσου, αλλά ήταν ένας γίγαντας της εξέλιξης. Ο πρώτος μας γνωστός πρόγονος, καθώς ήταν ο πρώτος οργανισμός που ανέπτυξε μια εσωτερική σπονδυλική στήλη και μπορούσε να κινείται με σχετική ευκολία. Όλα τα μελλοντικά ζώα, όπως τα ψάρια, τα ερπετά, τα πτηνά, τα θηλαστικά, από τους δεινόσαυρους, τα πουλιά, τους ελέφαντες, τις γάτες, ακόμα εσένα και εμένα, οφείλουν τον σκελετό τους σε αυτό το μικρό ψαράκι. Όμως αυτή η έκρηξη ζωής δεν θα μπορούσε να διαρκέσει για πάντα. Όπως είπαμε στην αρχή του επεισοδίου, το παλαιοζωικό, εκτός από τις πολλαπλές επαναστάσεις στην εξέλιξη της ζωής, διέπεται και από τρομακτικές μαζικές εξαφανίσεις ειδών. Η Κάμβρια περίοδος λοιπόν έφτασε στο τέλος της πριν από 488 εκατομμύρια χρόνια με μια μυστηριώδη μαζική εξαφάνιση, η οποία είναι γνωστή ως Cambrian Ordovician Extinction Event, όπου είχε ως αποτέλεσμα την εξαφάνιση πολλών ειδών. Αν και αυτή η εξαφάνιση δεν είναι καλά κατανοητή ακόμα, πιθανότατα να οφείλεται σε μια ξαφνική πτώση των επιπέδων οξυγόνου. Να σημειωθεί ότι πολλά από τα κρίσιμα γεγονότα στο Παλαιοζωικό θα εξαρτηθούν από την ποσότητα οξυγόνου στους ωκεανούς και την ατμόσφαιρα. Η επόμενη περίοδος είναι η Ordovician. Μπορείτε να χαρακτηρίσετε αυτή την περίοδο ως συνέχεια της Κάμβριας έκρηξης. Μία συνέχεια όπου ήταν εξίσου συναρπαστική με την αρχική. Όπως και η έκρηξη του Καμβρίου, έτσι και η Ordovician προήλθε από μία σειρά από αλλαγές στο περιβάλλον. Πρώτον, μία έκρηξη γεωλογικής δραστηριότητας πριν από περίπου 470 εκατομμύρια χρόνια δημιούργησε νέες αλυσίδες νησιών και μαζί νέους απομονωμένους οικότοπους. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με τις αλλαγές στο επίπεδο της θάλασσας και μαζί με μία αύξηση του οξυγόνου στους ωκεανούς, προκάλεσε πολλές και γρήγορες αλλαγές. Τα κεφαλόποδα έφτασαν σε νέα μήκη, όπως ο γίγαντας Καμεροκέρας, που έφτανε έως και τα 6 μέτρα. Αλλά ενώ αυτά τα γεγονότα συνέβαιναν στο νερό, τα πράγματα στη στεριά για πρώτη φορά στην ιστορία της γης ήταν πραγματικά επαναστατικά. Πριν την Ordovician, η επίγεια ζωή περιοριζόταν πιθανόν στα μικρόβια, αλλά νωρίς κιόλας στην Ordovician, τα πρώτα φυτά της ξηράς φύτρωσαν πάνω σε αρχαίγονους βράχους. Με βάση τα πολυθωμένα σπόρια τους, γνωρίζουμε ότι αυτά τα φυτά ήταν μικρά. Μπορείτε να τα φανταστείτε όπως τα σύγχρονα βρύα. Αυτό το πρώιμο πράσινο φαίνεται να ήταν πολύ επιτυχημένο. Ο τεράστιος αριθμός αυτών των φυτών στη στεριά κατανάλωνε τόσο πολύ διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα, όπου η θερμοκρασία της γης έπεσε κατακόρυφα και ξεκίνησε μία εποχή παγετώνων. Αυτό το γεγονός συνέβη πριν από περίπου 444 εκατομμύρια χρόνια και αυτό προκάλεσε την πιο καταστροφική μαζική εξαφάνιση ειδών που είχε συμβεί μέχρι τότε. Το Ordovician Silurian Extinction Event εξάλειψε το 86% των θαλάσσιων ειδών συμπεριλαμβανομένων πολλών ειδών τριλοβιτών και κεφαλόποδων. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό ήταν και το τέλος στην Ordovician περίοδο, όπου και σηματοδότησε την αρχή της επόμενης, τη Silurian. Στη Silurian, η ζωή μπόρεσε να ανακάμψει για άλλη μια φορά. Αυτή την φορά, καθώς το κλίμα σταδιακά θερμάνθηκε, τα φυτά άρχισαν να εξαπλώνονται στη στεριά. Απολιθώματα πρώιμων φυτών, όπως η κουσκόνια, εμφανίζονται για πρώτη φορά σε πετρώματα αυτής της περίοδου, όπως επίσης και τα πρώτα πολυθώματα χερσαίων μυκητών. Τα οστρακόδερμα εξακολουθούσαν να είναι οι πιο συνηθισμένοι κολυμβητές στη θάλασσα και ανέπτυξαν όλα τα είδη αγκαθιών και κεράτων.
Μέχρι το τέλος της Σαϊλούριαν, πριν από 419 εκατομμύρια χρόνια, ένα νέο είδος ψαριού, ο Entelognathus, εμφανίστηκε στις θάλασσες, εξοπλισμένος με δύναμη δαγκώματος, όπου του επέτρεπε να αντιμετωπίζει τα θυράματά του. Και όταν η Σαϊλούριαν έφτασε στο τέλος της, με την δική της αν και μικρή σειρά γεγονότων εξαφάνισης, που πιθανότατα προκλήθηκε από πτώση της στάθμης της θάλασσας, προκάλεσε τον θάνατο πολλών ειδών που κατοικούσαν στο βυθό, ιδιαίτερα των κεφαλόποδων. Η περίοδος που ακολούθησε ονομάζεται Devonian. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, οι πρώτοι καρχαρίες κάνουν την εμφάνισή τους. Αλλά η πραγματική κυρίαρχη εκείνης της περίοδου ήταν ένα άλλο είδος, τα πλακόδερμα. Και ενώ τα πλακόδερμα κατακτούσαν τις θάλασσες, τα πράγματα γίνονταν ακόμη πιο συνοστισμένα στη στεριά. Τα αρθρόποδα άρχισαν να διαφοροποιούνται με την εμφάνιση των πρώτων εντόμων και των χερσαίων αραχνοειδών. Τα δέντρα επίσης εμφανίστηκαν για πρώτη φορά αυτή την περίοδο. Αυτά τα πρώιμα δάση της Devonian έγιναν τα πρώτα χερσαία οικοσυστήματα του πλανήτη. Εν τω μεταξύ, στις ακτές, συγγενείς ψαριών με πτερύγια είχαν προσαρμοστεί για να περνούν περισσότερο χρόνο στα ριχά και ιδιαίτερα κατά μήκος λασπωμένων ακτών. Και πριν από 397 εκατομμύρια χρόνια, οι απόγονοί τους τελικά βγήκαν στη στεριά για πρώτη φορά. Ίσως αυτά ήταν τα πρώτα τετράποδα ζώα. Μέχρι τα τελευταία στάδια της Devonian, πριν από 365 εκατομμύρια χρόνια, τα τετράποδα είχαν κάνει αποικίες σε ολόκληρο τον πλανήτη. Έτσι η Devonian παρήγαγε τα πρώτα περίπλοκα χερσαία οικοσυστήματα και είδε τα σπονδυλωτά να βρίσκονται στο επίκεντρο των ωκεανών για πρώτη φορά. Όμως και αυτή η περίοδος τελείωσε. Και μαντέψτε πώς? Σωστά μαντέψατε. Με μία άλλη μαζική εξαφάνιση. Έλαβε χώρα 375 έως 358 εκατομμύρια χρόνια πριν και έγινε σε δύο φάσεις. Μαζί αυτά τα γεγονότα είναι γνωστά ως Late Devonian Extinction. Φαίνεται ότι προκλήθηκαν από μια σειρά πτώσεων στα επίπεδα οξυγόνου στις θάλασσες. Μέχρι το τέλος της Devonian, πολλοί τριλοβίτες και όλα τα θωρακισμένα πλακόδερμα είχαν εξαφανιστεί από τους ωκεανούς. Ευτυχώς για εμάς, αλλά και για άλλα ζώα της ξηράς, μερικά πρώιμα τετράποδα επέζησαν. Και κάπως έτσι και μετά το τέλος της Devonian ξεκινάει η καρμπονίφερους περίοδος. Το οξυγόνο εκείνη την περίοδο στην ατμόσφαιρα αυξήθηκε σε πρωτοφανή επίπεδα και σε συνδυασμό με ένα υγρό και πιο ζεστό κλίμα επέτρεψε στα πυκνά δάση και τους βάλτους να εξαπλωθούν σε όλες τις υπήρους. Εκείνη η περίοδος έκανε και τα έντομα και τα αρθρόποδα να κατακτήσουν τη στεριά. Όμως τα έντομα και τα αρθρόποδα δεν ήταν μόνο άφθονα εκείνη την περίοδο, αλλά ήταν και τεράστια. Αν γυρνούσαμε 315 εκατομμύρια χρόνια πριν, θα συναντούσαμε τη Μεγανέουρα. Η Μεγανέουρα ήταν μια τεράστια συγγενής των σημερινών λιβελούλων, όπου είχε άνοιγμα φτερών περίπου 70 εκατοστά. Αυτό το μέγεθος όμως δεν περιοριζόταν μόνο στα έντομα, αλλά και στα αρθρόποδα εκείνης της περίοδου. Για παράδειγμα, η Ανθρωπλέουρα. Ξέρετε εκείνα τα χαριτωμένα έντομα με τα πολλά ποδαράκια που τα βρίσκεις κάτω από σάπια κούτσουρα στο δάσος? Τώρα φανταστείτε τα να έχουν μέγεθος περίπου 2 μέτρα. Αυτό ήταν ίσως το μεγαλύτερο αρθρόποδο που περπάτησε ποτέ στη στεριά. Αλλά τι επέτρεψε σε αυτά τα σπόνδυλα να γίνουν τόσο μεγάλα? Η απάντηση είναι το οξυγόνο. Σήμερα το οξυγόνο στην ατμόσφαιρα είναι περίπου 21%, αλλά πίσω στην καρμπονίφερους έφτανε σχεδόν το 35%. Αυτό συνέβη επειδή οι καρμπονίφερους ήταν μια εποχή απίστευτης ανάπτυξης φυτών. Τεράστια δάση, γεμάτα φτέρες, βρύα και δέντρα είχαν καταλάβει τον πλανήτη. Ρουφούσαν κυριολεκτικά τεράστιες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα, παράγοντας τεράστιες ποσότητες οξυγόνου στην ατμόσφαιρα. Αυτή η περίοδος πήρε το όνομά της από τα πλούσια σε άνθρακα στρώματα που σχηματίστηκαν από αμέτρητα τέτοια πρώιμα φυτά που πέθαναν, συσσωρεύτηκαν και απολιθώθηκαν. Εδώ άκμασαν δέντρα
που μερικές φορές έφταναν σε ύψος έως και 15όροφου κτηρίου. Τα δέντρα αυτά κατάφεραν κυριολεκτικά να γεμίσουν τον κόσμο. Στο απόγειό τους αποτελούσαν σχεδόν τη μισή βιομάζα της στεριάς και παρήχαν τροφή για τα γιγαντιαία έντομα και τα πρώιμα ερπετά. Όμως αυτή η επιτυχία αυτών των δέντρων μπορεί να οδήγησε και στην πτώση τους. Τα απέραντα δάση που έδιναν τεράστιες ποσότητες οξυγόνου ταυτόχρονα ρουφούσαν τόνους διοξιδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Και πίσω στην καρμπονίφερους περίοδο, πολλά από τα μικρόβια που θα μπορούσαν να διασπάσουν τους νεκρούς κορμούς των δέντρων και να απελευθερώσουν διοξίδιο του άνθρακα πίσω στην ατμόσφαιρα δεν είχαν ακόμη εξελιχθεί. Έτσι, με την πάροδο του χρόνου, τα δέντρα που πέθαιναν και συσσωρεύονταν χωρίς να αποσυντίθενται κρατούσαν μεγάλο μέρος του διοξιδίου του άνθρακα κλειδωμένο στους ιστούς τους. Το αποτέλεσμα? Το υψηλότερο ρεκόρ όλων των εποχών σε επίπεδα οξυγόνου στην ατμόσφαιρα. Και αυτό είναι που έκανε δυνατά και γιγαντιαία τα αρθρόποδα και τα έντομα. Έτσι, με την πτώση των επιπέδων του διοξιδίου του άνθρακα σε συνδυασμό με μια ξαφνική ηφαιστειακή δραστηριότητα, βύθισε τη γη σε μια νέα εποχή παγετώνων. Η εξαφάνιση αυτή έγινε γνωστή ως Carboniferous Rainforest Collapse και όπως καταλαβαίνετε αυτά τα δέντρα ήταν μεταξύ των θυμάτων της. Αυτά τα παράξενα φυτά άφησαν πίσω τους μια μεγάλη κληρονομιά. Αφού έζησαν και πέθαναν σε μεγάλους αριθμούς για εκατομμύρια χρόνια, σχημάτισαν ένα παχύ στρώμα τύφρης πλούσια σε άνθρακα. Αυτή η τύρφη θαύτηκε, συμπιέστηκε και εκτέθηκε σε υψηλές θερμοκρασίες, μετατρέποντάς την σε άνθρακα. Και μετά από εκατομμύρια χρόνια θα ερχόταν μια εποχή όπου ένα είδος θηλαστικού θα έσκαβε και θα απελευθέρωνε αυτή την ενέργεια. Γι' αυτό την επόμενη φορά που θα ανάψετε ένα φως ή θα φορτίσετε το κινητό σας, σκεφτείτε ότι αυτό οφείλεται σε αυτά τα φυτά. Αλλά ίσως το μεγαλύτερο γεγονός αυτής της περίοδου ήταν μια σημαντική αλλαγή μεταξύ των τετράποδων. Προηγουμένως, τα τετράποδα γεννούσαν τα αυγά τους στο νερό, αλλά 340 εκατομμύρια χρόνια πριν, μια ομάδα τετράποδων που ονομάζονται αμνιωτά άρχισαν να γεννούν τα αυγά τους στη στεριά, με κέλυφος που τα προστάτευαν από το στεγνό περιβάλλον. Και αυτό αποδείχθηκε ότι ήταν μια κρίσιμη στιγμή στην ιστορία της εξέλιξης, καθώς συνέβη την εποχή όπου οι ήπειροι της Γκοντουάνα και Λαυρασίας άρχισαν να συγχωνεύονται σε μια ενιαία υπερήπειρο που θα γινόταν η Παγκαία. Αυτή η στεριά της υπερηπείρου της Παγκαίας ήταν τόσο μεγάλη όπου ήταν αδύνατον η υγρασία από τον ωκεανό να φτάσει στο εσωτερικό της υπήρου. Το αποτέλεσμα? Μια σοβαρή πτώση της υγρασίας και μια μεγάλη αλλαγή στο κλίμα, όπου εξαφάνισε μεγάλο μέρος των ανθρακοφόρων δασών όπου μιλήσαμε προηγουμένως. Μέχρι το τέλος αυτής της περίοδου, περίπου 290 εκατομμύρια χρόνια πριν, πολλά από τα δάση αντικαταστάθηκαν από μια γιγαντιαία έρημο στην καρδιά της υπερηπείρου με εκτεταμένους παγετώνες στο νότιο ημισφαίριο. Αυτές οι άνυδρες περιοχές ήταν ακατοίκητες για τα πρώιμα τετράποδα, αλλά όχι για τους αμνιώτες, όπου γρήγορα χωρίστηκαν σε δύο μεγάλες ομάδες, τα ερπετά και τα συναψιδωτά. Και οι δύο ομάδες πέρασαν την τελευταία περίοδο του Παλαιοζωικού, την Πέρμιαν περίοδο, εξαπλωμένες σε όλη την Παγκαία. Στην Παγκαία τα συναψιδωτά ήταν θηλαστικόμορφα ερπετά, δημιουργώντας τα πρώτα μεγάλα χερσαία φυτοφάγα, όπως επίσης και τον Νταϊμέτροντον. Ο Νταϊμέτροντον κυριάρχησε στην τελευταία περίοδο του Παλαιοζωικού. Αυτά τα θηρία όμως δεν ανήκουν στους δεινόσαυρους, όπως πολλοί νομίζουν, αλλά ούτε καν στο κλαδί των ερπετών του δέντρου της ζωής. Αντίθετα, θα τα βρείτε στο κλαδί των θηλαστικών. Ο Νταϊμέτροντον ήταν ουσιαστικά η μασκότ της παλαιοζωικής εποχής. Μιας εποχής πριν από τα λουλούδια, πριν από τα πουλιά, πριν από τα θηλαστικά, ακόμη και τους κροκόδιλους. Πιθανότατα έχετε δει φωτογραφίες του Νταϊμέτροντον που απεικονίζει το ζώο με την κοιλιά και την ουρά του να σέρνονται στο έδαφος. Στην πραγματικότητα όμως μπορούσε να σηκώνεται από το έδαφος τεντώνοντας τα πόδια, δίνοντάς του μια στάση ανάμεσα σε αυτή της σάβρας και των θηλαστικών. Αυτή η τακτική έκανε τον Νταϊμέτροντον πιο γρήγορο και πιο εύστροφο από το θύραμά του. Ο Νταϊμέτροντον μπόρεσε να κυριαρχήσει στο περιβάλλον της Πέρμιαν περίοδου. Αυτή η επιτυχία του επέτρεψε να εξαπλωθεί σε πολλούς διαφορετικούς βιότοπους, συμπεριλαμβανομένων βάλτων και ερήμων.
Καθώς το κλίμα γινόταν όλο και πιο ζεστό και ξηρό, τα θηλαστικόμορφα και τα ερπετά αναγκάστηκαν να προσαρμοστούν σε ακόμη πιο σκληρές συνθήκες. Αλλά σε αυτή την περίοδο ήρθε μια τρομακτική καταστροφή 252 εκατομμύρια χρόνια πριν. Πιθανότατα προκλήθηκε από έναν συνδυασμό ηφαιστειακής δραστηριότητας και κλιματικής αλλαγής, αλλά το αποτέλεσμα της Permian Triassic Extinction Event εξαφάνισε σχεδόν όλη τη ζωή στη Γη. Αυτή η καταστροφή ήταν η μεγαλύτερη καταστροφή που έχει δει ποτέ ο πλανήτης μας. Το 96% των θαλάσσιων ειδών και το 70% των ειδών στην ξηρά εξαφανίστηκαν. Η ζωή ποτέ ξανά δεν έφτασε τόσο κοντά στο να χαθεί για πάντα. Και έτσι είναι που τελειώνει η Παλαιοζωική εποχή. Μια εποχή που ξεκίνησε με μια έκρηξη ζωής, αλλά κατέληξε σχεδόν στον αφανισμό της. Και ενώ η ζωή τότε ήταν απλή, με μικρούς θαλάσσιους οργανισμούς, στο τέλος είχε κατακτήσει τους ωκεανούς, είχε κάνει τα πρώτα βήματά της στη στεριά και τέλος είχε εξαπλωθεί σε όλες τις γωνιές του πλανήτη μας.